η έξοδος από την ψευδαίσθηση ήταν την Παρασκευή γύρω στις 7 η ώρα, όταν ήρθε στα γραφεία της Συντονιστικής Επιτροπής, τον θυμάμαι χαρακτηριστικά δηλαδή γιατί τον είδα με τα μάτια μου, ένας φοιτητής που είχε τα χέρια του μέχρι τους αγκώνες ματωμένα και μας έλεγε κλαίγοντας ότι ξημέρωσε, για μένα ο ήλιος δεν έλαμψε. Θυμάμαι χτες το κορίτσι που μου γέλασε και ντρέπομαι, γιατί είχα δάκρυα στα μάτια. Την αντίκρισα σκυφτός και η καρδιά μου ήταν κομμάτια. Θα θέλα σ' αγαπώ να της έλεγα, όμως έπεσε νεκρή και στον νόμο της έκλαψα. Πως να με νιώσεις όσο κι αν φοβήθηκες για μένα. Εγώ είδα τα όνειρά μου να είναι λέω με ένα μέμα. Είχα κλειστεί στην νομική το 72, ήμουν ο πρώτος επισκέπτης στο στρατοδικείο. Είδα το φίλο μου να πέφτει από αδεσπότη σφαίρα. Δάκρυγόνα είδα που έκαναν τη νύχτα μέρα. Κι όταν έψαξα ένα κάτι από τον πατέρα μου να πάρω, θυμήθηκα ήταν εξόριστος στη Γιάρο. Σε θυμάμαι καλά, κάπου σε έχω ξαναδεί. Από αυτούς που φωνάζαμε συνθήματα μαζί. Είσαι ο μπάτσος που με μανία με χτυπούσε κι όταν έπεσε η χούντα μαζί χειροκροτούσε. Σε έγραψα στον τοίχο, δεν θα περάσει ο φασισμός. Στα αυτιά μου είχε ακόμα ο φοιτητικός σταθμός. Εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλάω ραδιοφωνικό σταθμό των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Αδέρφια μας στρατιώτες, όχι είναι δυνατόν να τους αποσύσσετε τα αδέρφια σας, να χυθεί ελληνικό αίμα. Ξημέρωνε και εγώ κρατιόμουν ψηλά, ήμουν στην πύλη που την έριξα μιλά. Μάνα αν μ' ακούς δεν θα γυρίσω ξανά. Τα φοιτητικά μου χρόνια τελειώσαν ξαφνικά. Ξημέρωνε και εγώ κρατιόμουν ψηλά, ήμουν στην πύλη που την έριξα μιλά. Μάνα αν μ' ακούς δεν θα γυρίσω ξανά. Τα φοιτητικά μου χρόνια τελειώσαν ξαφνικά. Εφαρμογή του συντάγματος του 67 κι όλα αυτά σιγά μη σπάσουν τα αυγά. Ένα κράτος βυθισμένο στο ψέμα, διαδηλώσεις πολλές πνιγμένες στο αίμα. Ποιος έβαψε το φθινόπωρο μας άλικο και πόσοι αδίκρισαν κατάματα το άδικο. Πως έγινε αδέρφια να σκοτώνουν τα αδέρφια τους πενέ μαλάκες που δεν ξύπνησαν στα κέφια τους. Πως γίνεται σε ρωτάω αν ξέρεις, πες μου να προλάβω να πεθάνω πριν τελειώσω τις σπουδές μου. Ποιος γέλασε και μας είπε μειονότητα. Ελλάδα σε στιγμάτισαν μέσα στην ανθρωπότητα. Οι φωνές μας ζουν μέσα στην ιστορία. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Τα όνειρά μας, αθελά μας κάναμε στην πάντα. Και πίσω απ' όλα οι Αμερικάνοι όπως πάντα. 7 ολόκληρα χρόνια σε ένα κράτος φοβισμένων Ελλάς Ελλήνων φυλακισμένων. Ήμουνα μέσα τη νύχτα εκείνη του 73. Έχω βάψει με το αίμα μου τη λέξη ελευθερία. Ξημέρωνε και εγώ κρατιόμουν ψηλά, ήμουν στην πύλη που την έριξα μιλά. Μάνα αν μ' ακούς δεν θα γυρίσω ξανά. Τα φοιτητικά μου χρόνια τελειώσαν ξαφνικά.